Κληθήκαμε σήμερα μεταξύ άλλων να ψηφίσουμε την έγκριση των αποφάσεων του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και του Συμβουλίου της Ευρώπης σχετικά με την κινητοποίηση του Ευρωπαϊκού Ταμείου Προσαρμογής στην Παγκοσμιοποίηση για παροχή βοήθειας σε εργαζόμενους που απολύθηκαν από διάφορες βιομηχανίες σε χώρες όπως την Ελλάδα, την Ισπανία, την Ολλανδία και τη Ρουμανία. Η βοήθεια από το Ευρωπαϊκό Ταμείο Προσαρμογής στην Παγκοσμιοποίηση υποτίθεται ότι θα συμπληρώσει τις εθνικές προσπάθειες για την καταπολέμηση της ανεργίας. Εισηγητής για την Ελλάδα είναι ο Ευρωβουλευτής του Ελληνικού Λαϊκού Κόμματος, κ. Γιώργος Κύρτσος. Για την Ελλάδα 6.096.000 ευρώ, την Ισπανία 700.000 ευρώ, την Ισπανία υπόθεση Άραγκον 960.000, την Ολλανδία 1.625.781 ευρώ και τη Ρουμανία 3.571.150 ευρώ. Το υποκριτικό της όλης υπόθεσης είναι ότι από τις ενισχύσεις αυτές σχεδόν ελάχιστα χρήματα θα πάνε στις τσέπες των εργαζομένων για να ανακουφιστούν οικονομικά. Τα ποσά αυτά θα πάνε σε κάποιες εταιρείες οι οποίες θα παρέχουν υπηρεσίες για επαγγελματικό προσανατολισμό, κατάρτιση, παροχή συμβουλών κτλ. Δηλαδή θα τα καρποθούν κάποιοι για να παρέχουν θεωρίες, οι οποίες όπως έχει αποδεχθεί μέχρι τώρα δεν συμβάλλουν ούτε στο ελάχιστο στην καταπολέμηση της ανεργίας. Τα χρήματα αυτά θα έπρεπε να πάνε στη δημιουργία νέων θέσεων εργασίας για να μειωθεί το υψηλό ποσοστό ανεργίας και ειδικά στους νέους που έχει ξεπεράσει τα όρια του συναγερμού. Με απλά λόγια, θέλουν να δώσουν ένα καλάμι σε κάποιον που πεινάει και να ψαρέψει για να ζήσει σε μια περιοχή που δεν υπάρχουν ούτε θάλασσα, ούτε λίμνες, ούτε ποτάμια. Συνεχίζεται δηλαδή η ίδια αποτυχημένη πολιτική, η οποία δεν δίνει λύση στην ουσία του προβλήματος. Με το σκεπτικό αυτό καταψηφίζουμε όλες τις αποφάσεις εκτός από την απόφαση που αφορά την Ελλάδα. Μόνο και μόνο λόγω αρχών και επειδή αφορά Έλληνες.